Κύριε Καμένο, ευχαριστούμε για την παραχώρηση της συνέντευξης και ήθελα να ρωτήσω σε ό,τι αφορά το κυνήγι, την κυνηγητική δραστηριότητα και κατ' επέκταση το ψάρεμα, ποια είναι η θέση των ανεξάρτητων Ελλήνων. Άλλο είναι το κυνήγι και άλλο το ψάρεμα. Εγώ είμαι και κυνηγός και ψαράς. Όσον αφορά το κυνήγι, να ξέρετε ότι είμαι μέλος και κυνηγητικών συλλόγων και έχω συμμετάσχει πέραν της δραστηριότητας του κυνηγιού και στις δραστηριότητες που οι κυνηγητικοί σύλλογοι έχουν πάρει για την εκτροφή θηραμάτων, για την απελευθέρωση θηραμάτων, για τον έλεγχο κατά των λαθροκυνηγών, που οι κυνηγητικοί σύλλογοι ουσιαστικά είναι εκείνοι που φυλούν τα δάση και τις περιοχές στις κυνηγητικές στην Ελλάδα, τις μελέτες οι οποίες διεξάγονται από κυνηγητικούς συλλόγους και ο καθορισμός των περιόδων των κυνηγητικών που έχουν γίνει κατόπιν μελέτης για την αναπαραγωγή, τις συνήθειες και την ζωή των θηραμάτων. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι δεν πρέπει να αλλάξει τίποτα από την υφιστάμενη νομοθεσία. Πέραν του ότι θα πρέπει να ενισχυθούν οι κυνηγοί και οι κυνηγητικοί σύλλογοι, γιατί μπορούν να προσφέρουν ακόμα περισσότερα στην πολιτική προστασία. Κανείς δεν ξέρει και δεν συζητά για την συμμετοχή των κυνηγητικών οργανώσεων και των ίδιων των κυνηγών το καλοκαίρι, παραδείγματος χάρη, σε αντιπυρικές περιόδους. Ήμουν από εκείνους που, σαν Υπουργός Αιγαίου, συνεργάστηκα με κυνηγητικές οργανώσεις. Οι κυνηγοί ήταν αυτοί που συνεισέφεραν τα μέγιστα στην πολιτική προστασία. Αντιμετωπίσαμε από κοινού περιπτώσεις όπως αυτή της Λίμνου, όπου δώσαμε ειδικές άδειες για να αντιμετωπίσουν την υπεργεννητικότητα των κουνελιών στη Λίμνο που είχαν δημιουργήσει τεράστιες καταστροφές. Άρα οι ανεξάρτητοι Έλληνες να ξέρετε ότι θα είμαστε οι εγγυητές την επόμενη μέρα, ώστε να μην περάσουν διάφοροι παραλογισμοί όπως αυτή του κυρίου Τρεμόπουλου και των διάφορων δίθεν οικολόγων που αντί να προστατεύουν τα θηράματα, ουσιαστικά καταστρέφουν την ισορροπία στη φύση. Είναι στα χαρτιά οικολόγοι. Αυτοί που αγαπούν τη φύση, προστατεύουν τη φύση, προστατεύουν τα θηράματα, είναι οι ίδιοι κυνηγοί, οι συνειδητοποιημένοι κυνηγοί και όχι βέβαια λαθροκυνηγοί. Το Πράσινο Ταμείο, ως γνωστό, στο Πράσινο Ταμείο καταλήγουν οι εισφορές των κυνηγών για την κυνηγητική τους άδεια και πάνε στον δημόσιο κορβανά. Θεωρείτε ότι θα έπρεπε αυτά τα χρήματα να διοχετεύονται για την αειφορία και την καλυτέρωση του περιβάλλοντος? Ναι, τώρα το Πράσινο Ταμείο το χειριστήκαν πράσινοι άνθρωποι. Και παρέμειναν να το χειρίζονται και επί γαλάζιων κυβερνήσεων. Αντί λοιπόν να πέφτουν αυτά τα λεφτά για να υπάρχει πράγματι αειφορία για να προστατεύεται το περιβάλλον, μάλλον κάποιοι προστάτευσαν την προσωπική του τσέπη. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Η θυροφυλακή, ως γνωστό, είναι ένα ιδιωτικό σώμα, κατά μία έννοια με την έννοια της χρηματοδότησης, αλλά έχει τα καθήκοντα των ανακριτικών υπαλλήλων νομοθετημένα πλέον. Ο ΣΥΡΙΖΑ απειλεί ή μάλλον έχει στο πρόγραμμά του την ένταξη της θυροφυλακής στη δημόσια λειτουργία. Η θυροφυλακή πρέπει, αν μπορεί να ασκείται από ιδιώτες ανελεγχόμενοι και όχι να κάνουν τους κομματάρχες, διότι σε μια τεράστια την κάνουν ορισμένοι θυροφύλακες κομματάρχες που περιφέρονται γύρω από τον κύριο Σαμαρά και οδήγησαν τέτοιου είδους λύσεις. Δηλαδή η πρόκληση την οποία κάνουν ορισμένοι μετατρεπόμενοι από θυροφύλακες σε κομματάρχες Νέας Δημοκρατίας δημιούργησαν κόντρες, πολιτικές κόντρες που μπορούσαν να οδηγήσει πράγματι στην καταστροφή του τομέα αυτού. Εμείς θα διαφυλάξουμε τη θυροφυλακή με την προϋπόθεση όμως ότι θα κάνει το έργο της, θα ασχολείται με τα θυράματα και τη λαθροθυρία και όχι με την λάθρα αρπαγή ψήφων. Πώς θα αντιταχθεί απέναντι στον αντικυνηγητισμό του Τρεμόπουλου και του ΣΥΡΙΖΑ? Συγκυβέρνηση σημαίνει ότι αποφασίζουμε. Με τον Τρεμόπουλο δεν υπάρχει συζήτηση και νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι η μεγαλύτερη δύναμη θα έχουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες σε μια κυβέρνηση πάνω από τον Τρεμόπουλο.